Ένα φιλμάκι γίνεται που παρουσιάζει τις ομορφιές, τις φυσικές ομορφιές του Πάρνονα. Από τα βάθη των τόπων της ποίησης του Γιώργου Βέη έρχεται μια φωνή στιβαρή, στιλβάζουσα, που παίρνει το σχήμα του λωτού, του ιβίσκου, του γάγκη του Πάρνονα. Μια φωνή που κάνει το αυτί μας να δει. Τα αφηρημένα διανοητικά σχήματα δίνουν θέση σε μια θέαση του κόσμου τέτοια, που πρωταγωνιστικό ρόλο σε όλη την πνευματική δράση να παίζει το μάτι. Οι μικρές μονάδες της φύσης υπάρχουν για να στέλνουν το φως, συμβάλλοντας σε μια γνωστική διαδικασία, όπου το μάτι είναι το κυρίαρχο υποκείμενο, ικανό να αναγνωρίζει και να φωτοδοτεί αποκαλυπτικά. Βλέπει και αποδεικνύει την ταυτότητα και υπεροχή κάθε όντως, κάθε στοιχείου, σε ένα πολιτιστικό τόπο, σε ένα φυσικό τόπο, σε ένα μουσείο πραγματικό της φύσης, μοναδικό για την Πελοπόννησο, για την Ελλάδα. Ο υγρότοπος Μουστού. Αυτή η μικρή γωνιά που η αλμύρα της θάλασσας συναντά τη γλύκα των νερών του Πάρνονα. Εδώ οι φτερωτοί μετανάστες μπορούν ακόμη να κάνουν μια στάση στο μεγάλο ταξίδι τους. Και εδώ κουρνιάζουν το χειμώνα και άλλα, πολλά πετούμενα του ουρανού. Όσα γλίτωσαν. Σπάνια, απειλούμενα, προστατευόμενα. Ο Μουστός είναι το καταφύγιό τους. Γι' αυτό και κηρύχτηκε περιοχή απόλυτης προστασίας της φύσης. Η μέριμνα για την προστασία και οι εκστρατείες ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης μικρών και μεγάλων είναι το βασικό μέλημα του φορέα διαχείρισης όρους Πάρνονα και υγροτόπου Μουστού. Μέσα από ποικίλες δράσεις προσφέρει σημαντικό έργο σε όλο τον Πάρνονα και ταυτόχρονα μέσα από την επιστημονική έρευνα καταγράφει και μελετά τη χλωρίδα και την πανίδα της περιοχής. Χάρη σε αυτή την έρευνα έχουμε αυτές τις σπάνιες εικόνες του τσακαλιού και της βίδρας. Κορώνα που στεφανώνει τον υγρότοπο, το παράλιο άστρος με το κάστρο του. Χτίστηκε για τις ανάγκες του αγώνα. Εδώ, στην ευρύτερη περιοχή, θα γίνει και η δεύτερη εθνοσυνέλευση των Ελλήνων. Στο χώρο της σχολής Καριτσιώτη, που σήμερα στεγάζεται το Αρχαιολογικό Μουσείο και που στην αυλή του ξεχωριστή θέση έχουν τα ευρήματα από την περίφημη έπαυλη του Ηρώδη Αττικού. Αγάλματα, γλυπτά και σπάνιας ομορφιάς ψηφιδωτά στην έπαυλη του φιλότεχνου συλλέκτη στην αρχαία Εύα. Στον ίδιο χώρο σχεδόν θα κτιστεί η Παναγία Λουκού. Στο καθολικό της Μονής, το Βυζάντιο εναγκαλίζεται τον αρχαίο κόσμο. Λίγο πιο ψηλά, η αρχαία Θηρέα εποπτεύει την Θηρεάτιδα γη, το γλυκό τοπίο με τις εξίσου πανάρχαιες ελιές. Το ράβδισμα της ελιάς. Αλλιάρχη ρε παιδί.
ράβδισμα της καστανιάς. Και του κόσμου ήρουσες. Από μικρό παιδί και συνεχίζει στα 76 χρόνια του να ατενίζει από ψηλά αγέροχα τον κόσμο. Εσύ Γιώργο δε φαίνεσαι κανά πανηγύρι. Ανάθεμα που γέρασα τις κλάδευα όλες και τις είχα κούκλες. Και η Καστάνιτσα γιορτάζει τα δώρα της γης της. Γιορτή των γεύσεων, γιορτή των αισθήσεων, αλλά και ευκαιρία για ενημέρωση. Ένα από τα περίφημα τσακονοχώρια με τις δικές τους παραδόσεις, τη γλώσσα και μια αξιοθαύμαστη λαϊκή αρχιτεκτονική. Ριζωμένα τα χωριά στις πλαγιές του Πάρνονα αντικρίζουν κατάφυτες κορφές και πανέμορφα φαράγγια. Και το νερό στο διάβα του έφτιαχνε καταράχτες. Τυθάσευε το βουνό, στεφανωνόταν από γεφύρια. Στον πλάτανο γιορτάζουν και παντρεύουν το παιχνίδι με τη δουλειά. Η γλυκή τάτια νύξη με τα άρθια στολισμένη ροδό στεφάνι. Το σχολικό τραγουδάκι για την Άνοιξη, στα χείλη πάντα. Στο σχολείο πήγα το 36 στην πρώτη τάξη. Την Τετάρτη το πόλεμο του 40 ήμουνα τετάρτη τάξη. Ήμουνα 10 χρόνια. Κι ας μην είχαν τελειωμό τα βάσανα του τόπου. Αλλά έφυγε ο δάσκαλος, τον πήρανε παντάρο, ήρθε μια δασκάλα, έφυγε εκείνη, ήρθε άλλη. Μέχρι την Τρίτη είχαμε μια δασκάλα πολύ καλή, από το Λεωνίδιο. Εκεί μάθαμε γράμματα. Τη μουσική τη συναντάς παντού. Αντυχεί στα χωριά, αντυχεί στα βουνά. Κάτω από το φως του ήλιου ή σαν σιωπή μυσταγωγίας στο φως του κεριού. Μοναστήρια δίπλα σε δάση πλατήφυλλης δριός. Κρεμασμένα σε βράχια.
σφινωμένα σε φαράγγια. Το Άγιον Όρος της Νοτίου Ελλάδος, για να θυμίζει τα ένδοξα χρόνια του Βυζαντίου. Πάνω από τη χαράδρα του Δαφνώνα, η περήφανη Έλωνα καμαρώνει τις αιθέριες πτήσεις των απροσκύνητων του ουρανού. Κάποτε δεν είχαν ανάγκη κανέναν. Τώρα πρέπει να προστατευτούν. Γι' αυτό και ο τόπος χαρακτηρίστηκε περιοχή προστασίας της φύσης. Προστασία χρειάζεται και το ρέμα πια του Δαφνώνα. Αυτό, με τις κατεβασιές του από το βουνό, έφτιαξε κάποτε το έφορο Λεωνίδιο. Τα κόκκινα βράχια του, πρόκληση για τους επίδοξους αναρριχητές. Αυτά τα βράχια είδαν θαυμαστά πυργόσπιτα να ορθώνονται στη σκιά τους. Είδαν τους ουρανούς να αντιφέγγουν αναστάσιμο φως και πάντοτε αντιλαλούσαν τη γλώσσα και τα τραγούδια της τσακονιάς. Η θάλασσα απαλά παραστέκει τους χτύπους του όρθιου αργαλιού στον Τυρό. Τέχνη με βαθιές ρίζες στο χρόνο. Και το νερό έρχεται από μακριά να συναντήσει τη θάλασσα, φέρνοντας τα τραγούδια και τα πάθια των ανθρώπων του τόπου. Κόρεν εσείς και γλυδονάκια μου που πάτε στον αέρα. Μικρό παιδί με κοντά παντελόνια πήγα στο δάσκαλο. Πήγαινα με τα πόδια στο παράλιο άθος και με ένα γαϊδουράκι μέσα σε ένα μαξιλάρι, ένα βιολί, γιατί δεν είχαμε λεφτά να πάρω μια θήκη. Σε ένα μαξιλάρι το έδαινα πίσω από το γαϊδουράκι και πήγαινα στο παράλιο άθος. Στείλτε χαπέρια στο μωριά, σ' όλα τα βιλαέρια. Και από τον Βυζαντινό Πραστό στις αρχαίες Πρασιές στο ονομαστό λιμάνι. Όρμη, απάνεμα καταφύγια της ιστορίας και όρμη καταφύγια για τους κυνηγημένους του σήμερα. Στους υγροτόπους της περιοχής, ο φορέας διαχείρισης φροντίζει για την επανένταξη λαβωμένων ζώων. Μελετά και καταγράφει τους ντροπαλούς κατοίκους αυτού του τόπου. Όπως αυτή η χελώνα
που σεριανίζει στα ερείπια της βυζαντινής καστροπολιτείας στο Γεράκι, με το φράγκικο κάστρο στην κορφή του και τις αμέτρητες βυζαντινές εκκλησίες της περιοχής, με τη θαυμαστή ναοδομία και την εξαίσια αγιογράφηση. Της απελευθέρωσης. Χερακίνες, βραχοκυρκίνες ταξιδεύουν τα όνειρα των παιδιών σε κάστρα και πολιτείες. Και συναντούν τα όνειρα εκείνων που δεν πρόλαβαν να γίνουν παιδιά. Έχω γεννηθεί το 1935, το 1944 ήταν οι φωτιές, όλα αυτά. Εμείς ήμασταν 11 αδέρφια, με τους γονείς μας 13 και δεν με αφήσαν να πάω σχολείο που ήταν ο πόλεμος. Τι να κάνουμε, δεν έχει και κόσμο το χωριό. Καλά περάσαμε, μπήκα 19 χρονών σας λέω και τώρα είμαι 80. Θα βγω στο κουτί πια. Οι άνθρωποι ξανάχτισαν τα χωριά τους, ξανάχτισαν τη ζωή τους, ξαναχτίζουν τα όνειρά τους. Βασκίνα, Πλατανάκι, Παλαιοχώρη, Αγριάνη, Άγιος Βασίλειος, Τζίτζινα. Τυχαία σπορά του ανθρώπου στα καταράχια του Πάρνονα. Επέζησαν από τη μανία του Ιμπραήμ, το μίσος των Γερμανών. Ζουν, δημιουργούν. Δεν είναι πια απλά τοπονύμια, αλλά παρακαταθήκες ιστορίας. Κρυμμένοι στο δάσος, τους προδίδουν οι ήχοι και οι ιστορίες τους. Έλα! Πάμε! Πάμε! Ο δύσκολος αγώνας της επιβίωσης. Ο σεβασμός στη φύση που μέσα της και χάρη σε αυτήν ζουν. Από μικρά παιδιά, από 15 χρονών, κάναμε υλοτομίες, όχι με αυτόν τον τρόπο το σημερινό. Κόβαμε και βγάναμε τάβλες που λέμε για στέγες, για σπίτια. Φέτες το κάναμε. Με τις πριώνες έτσι, οι πατεράδες μας και εμείς. Ξεκίνησα μεγάλος, το 62 πρέπει να ξεκίνησα εγώ στις υλοτομίες, από την Καστάνιτσα, και εμέναμε όταν δεν είχαμε μέσον να πάμε στο χωριό, εμέναμε και κοιμόμαστε στο βουνό. Και οι νέοι κάτοικοι του δάσους και του βουνού.
αναζητούν αυτό που χάσανε στις πόλεις. Αναζητούν τα μυστικά του ουρανού. Φτιάξαν καταφύγια για να είναι κοντά στις κορφές. Κορφές που θυμίζονται για τα σπάνια λουλούδια τους και τα πολυάριθμα βότανα. Ο αστραγγάλους αγκρανιώτιοι, που μόνο στις κορφές του Πάρνονα βγαίνει και πουθενά αλλού στον κόσμο. Η πανέμορφη βιόλα παρνόνια. Η ομορφιά τέλος δεν έχει. Και το περίφημο τσάι του βουνού. Και από την άλλη μεριά του βουνού, βαμβακού, βαρβίτσα, καριές. Ονόματα με τη δική τους μυθολογία. Καστρομονάστηρα και υπεραιωνώδια πλατάνια. Τοξωτά γεφύρια. Τα Βούρβουρα με τον ιστορικό του σύλλογο. Από τον 19ο αιώνα οργάνωνε αθλητικούς και ποιητικούς αγώνες που παίρναν μέρος όλα τα χωριά της περιοχής. Αυτοί που μείναν συνεχίζουν την παράδοση. Στη δίνη των καιρών οι άλλοι μπαλώνουν σήμερα τα κενά της μνήμης. Πήγα σχολή στην Αθήνα ένα χρόνο. Ήταν δασκάλοι, οι δασκάλες για τα οικοκυρικά μας και δασκάλοι για τα αγγλικά. Κάναμε μία ώρα αγγλικά και μία οικοκυρικά. Κατάληξα στο Μόντρεαλ γιατί είχα μία εξαδέρφη και ήρθε εκεί στο σταθμό του τρένου και με πήρε και έμεινα εκεί πέρα. 45 χρόνια, 47. Αισθανόμουν, τι να σας πω, αισθάνεσαι κάτι διαφορετικό, θα φύγεις από τη φτώχεια. Πόσα άραγε από αυτά τα παιδιά να πέρασαν στο μαρτυρολόγιο της ιστορίας. Η μάχη στα Φέρβαινα και στα Δολιανά. Ο τόπος τιμά τους ήρωές του. Το διεθνές ορειβατικό μονοπάτι Ε4 περνά δίπλα από τα καστριτοχώρια και το μοναστήρι αετοφολιά του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Τα νερά χαράζουν και αυτά το δικό τους μονοπάτι και βρίσκουν ορμητική διέξοδο στους καταράκτες της Λεπίδας. Λίγο πιο πέρα, το αρχαίο φυλακείο αγναντεύει στο χρόνο το φράγκικο κάστρο της Οριάς.
το κονταροχτύπημα της ιστορίας και οι άνθρωποι που τη δημιουργούν με την ευλάβεια της καθημερινότητας. Το χειμώνα πηγαίνω προς Σπάτη. Τα κατεβάζω τώρα μέχρι τις 15 του Δεκέμβρη, θα φύγω. Και ανεβαίνω απάνω τέλος Απρίλη, 5 Μάη, εκεί. Είμαι 64 χρονών, από μικρό παιδί αυτή τη δουλειά κάνω. Πολλοί από τους κατοίκους των χωριών ανεβοκατεβαίνουν χειμώνα καλοκαίρι, όπως και εδώ στον Άγιο Πέτρο. Και κοντά στον Άγιο Πέτρο το ονομαστό μοναστήρι της Μαλεβής και γύρω το σπουδαίο δάσος Δενδρόκεδρου, το μοναδικό σημείο που φύεται στην Ευρώπη. Γι' αυτό και η περιοχή είναι απόλυτης προστασίας αλλά και διατηρηταίο μνημείο της φύσης. Το δάσος Δενδρόκεδρου. Ο μουστός, η θάλασσα και το βουνό. Δύο συμβολικά όρια που αγκαλιάζουν τη φύση, την ιστορία, τον άνθρωπο. Φορέας Διαχείρισης Όρους Πάρνονα και Υγροτόπου Μουστού. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.